Εδώ είμαστε λοιπόν και πάμε κατευθείαν στην Πάφο, στο αεροδρόμιο Πάφο. Εκεί βρίσκεται ο Χρυσός Τομοσπαύλου. Λίγα λεπτά πριν αναχωρήσει η αποστολή του Απόλλωνα για την Βαλένθια. Χρυσόστομε, καλημέρα. Καλημέρα Κωστή, καλημέρα Νησίφορε, Τσαλούπη, καλημέρα σε όλους. Καλημέρα σε όλους τους ακροατές του Sports Fan. Λοιπόν, λίγο πριν την αναχώρηση της αποστολής για Ισπανία, για το δεύτερο παιχνίδι, στα πλαίσια των ομίλων του Europa League. Φαίνεται ότι θα υπάρχει λίγη καθυστέρηση από το αρχικό πλάνο, έτσι. Έχω την εντύπωση ότι η πτήση ήταν προγραμματισμένη στις 9 και θα αναχωρήσουμε, γιατί ήδη και οι τελευταίοι ποδοσφαιριστές έχουν εισέλθει εντός του αεροδρομίου. Από το νομίζω ότι θα ξεκινήσει σιγά σιγά και η επιβίβαση, όπου λογικά τώρα στις 9 η ώρα θα αναχωρήσει η αποστολή. Λοιπόν, είναι ένα παιχνίδι το οποίο έχει την ιδιαιτερότητα, όμως θα έχουμε πολλά να συζητήσουμε και να πούμε καθ' όλη την διάρκεια αυτού του τετράημερου ταξιδιού. Πάνω απ' όλα αυτό που προέχει είναι πολλοί ποδοσφαιριστές που βρίσκονται μαζί με τον τεχνικό του Απόλλωνα στην μεταξεύσεων για την Ισπανία, να μην προκύψει οποιοδήποτε τραυματισμός, να έχει όλους στην διάθεσή του για να μπορέσει να κάνει τις καλύτερες επιλογές εν ώψη της αναμέτρησης της Πέμπτης. Λοιπόν, η αποστολή έχει ηχθεί, η ηγεσία του Απόλλωνα είναι εδώ, όλοι οι συνάδελφοι είναι εδώ, οι φίλοι του Απόλλωνα που θα ταξιδέψουν έχουν έρθει πολύ νωρίτερα. Ήδη έχει δημιουργηθεί εδώ στο αεροδρόμιο της Πάφου μια ατμόσφαιρα ποδοσφαιρική, αρκετές φωτογραφίες από τους φίλους του Απόλλωνα με τα αγαπημένα τους αστέρια. Είναι όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν πριν από μια αναχώρηση. Έχω εδώ μαζί μου τον τεχνικό του Απόλλωνα, τον κύριο Στάκη Χριστοφόρου. Θα ζώσω πάσα στο στούντιο του Sports One να υποβάλλετε τα ερωτήματά σας προς τον coach. Προπονητή, καλό πρωινό. Ένα ταξίδι για την Ισπανία με απότερο στόχο και σκοπό το βαθμολογικό κέρδος. Ναι, καλημέρα σας. Όπως όλα τα παιχνίδια εκτός έδρας, θα διεκδικήσουμε το οποιοδήποτε βαθμολογικό κέρδος και νομίζω ότι εκμεταλλευτούμε την έδρα μας, να καταφέρουμε για πολλούς τα κατόρθωτο να περάσουμε στην επόμενη φάση. Γνωρίζουμε φυσικά τη δυναμικότητα του αντιπάλου, γνωρίζουμε ότι θα περάσουμε πολύ δύσκολες στιγμές, αλλά όπως πάντα είμαστε αισιόδοξοι, διότι η ομάδα μας και στα δύσκολα και εκτός έδρας έχει μέχρι τώρα αρκετά καλή παρουσία. Και βεβαίως, κύριε Χριστοφόρου, καλό πρωινό και από μένα. Πάτε σε αυτό το ταξίδι με την καλύτερη δυνατή ψυχολογία που θα μπορούσε να έχει η ομάδα, έτσι, με ένα εκπληκτικό σερί σε Κύπρο και Ευρώπη, που αν μη τι άλλο αυτό ανεβάζει και την αυτοπεποίθηση των ποδοσφαιριστών. Ναι, όπως έχετε πει, τα θετικά αποτελέσματα, οι θετικές παρουσίες, αποδόσεις μας έχουν ανεβάσει την ψυχολογία. Έχουμε όμως και κάποια προβλήματα τραυματισμών, τα οποία μας δυσκολεύουν λίγο στο να κάνουμε την πιο καλή δυνατή εντεκάδα. Γι' αυτό φυσικά θα περιμένουμε μέχρι και την τελευταία στιγμή. Είναι ποδοσφαιριστές απαραίτητοι για αυτή την προσπάθεια που θα κάνουμε και θα περιμένουμε μέχρι την τελευταία στιγμή για να δούμε αν κάποιος από αυτούς ή κάποιοι μπορούν να αγωνιστούν. Coach, επειδή γνωρίζω πολύ καλά, μελετάτε αρκετά τον αντίπαλο. Η Villarreal είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Ποιο είναι αυτό που πρέπει να προσέξει περισσότερο ο Απόλλωνας για να μπορέσει να πετύχει κάτι στην Ισπανία? Πραγματικά μελετούμε πάρα πολύ τους αντιπάλους. Πιστεύω ότι ένας από τους βασικούς συντελεστές των επιτυχιών είναι το πολύ καλό σκάουτινγκ που κάνουμε και η προσαρμογή μας στο παιχνίδι του αντιπάλου, ή να δούμε που είναι οι αδυναμίες. Όσο ανεβαίνει φυσικά το επίπεδο, τόσο πιο δύσκολα μπορεί να βρεις κάποιες αδυναμίες. Πραγματικά με έχει εκπλήξει αυτή η ομάδα, διότι έχει ταχύτητα, μπορεί να παίξει και σε ανοιχτές άμυνες, αλλά έχει και την τεχνική, την ποιότητα που μπορεί να παίξει και σε κλειστές άμυνες. Υπάρχουν σίγουρα κάποιες αδυναμίες, τις οποίες θα προσπαθήσουμε να εκμεταλλευτούμε όσον καλά μπορούμε και όσον
μας αφήσει και ο αντίπαλος να το κάνουμε. Σίγουρα θα είναι μια πολύ πολύ δύσκολη αναμέτρηση. Και σίγουρα γίνεται δυσκολότερη, κύριε Χριστοφόρου, με δεδομένο ότι στη μεσαία γραμμή είναι και ο μεγάλος πονοκέφαλος σας, με τον Κουγιόν αποβλημένο, με τον Χάμπο εκτός, με τον Κρικόρε ακόμη ανέτοιμο, με τον Χαμτανί αμφίβολο. Όλα τα προβλήματα είναι μαζεμένα εκεί στη μεσαία γραμμή. Ναι, και η μεσαία γραμμή νομίζω ότι ήταν ένα από τα δυνατά μας όπλα. Μέχρι τώρα δεν είχε σπάσει εκεί το δίδυμο Κουγιόν, Χαμτανί και όλα τα ευρωπαϊκά παιχνίδια που χρειαζόμαστε θετικό αποτέλεσμα. Αυτό μας προβληματίζει. Θα δούμε όμως με το υπάρχον υλικό πώς μπορούμε να το φτιάξουμε. Άλλωστε έχετε 2 προπονήσεις στην Ισπανία, σήμερα το απόγευμα και αύριο, εν ώψη του παιχνιδιού. Ενώ να θυμίσουμε ότι θα κάνετε και αποθεραπεία το πρωί της Παρασκευής και μετά θα επιστρέψετε στην Κύπρο. Ναι, δώσαμε σημασία και σε αυτόν τον τομέα, διότι θέλαμε να ξεκουραστούμε όσο πιο πολλά μπορούμε, να μην ταλαιπωρηθούμε με την επιστροφή, διότι αμέσως μετά μας περιμένει ένα δύσκολο παιχνίδι με τη Νέα Σαλαμίνα εκτός έδρας. Να μην σας κρατήσουμε περισσότερο, γιατί ακούμε και τις ανακοινώσεις. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό ταξίδι, καλή επιτυχία, κύριε Χριστοφορού. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά. Αυτά από τον... Αυτά από τον προπονητή του Απόλλωνα. Υπάρχει κάτι άλλο μικρό, λίγο πριν να μπείτε στο αεροπλάνο? Όχι, σε αυτή την αποστολή υπάρχουν και κάποιοι ποδοσφαιριστές, κυρίως οι Ισπανόφωνοι, που έχουν φέρει και τις γυναίκες τους μαζί. Κυρίως ο Κουγιόν, ναι. Ναι, και του Κουγιόν και του Λόπες, είναι οικογένεια μαζί. Οικείο περιβάλλον για τον Κουγιόν. Ακριβώς, ναι. Θα κάνει και το ξεναγό νομίζω. Ο Κουγιόν, ο οποίος ήταν 8 χρόνια στη Βιγιαρεάλ από 14 ετών. Άρα... Και μάλιστα από ό,τι γνωρίζω έχει βοηθήσει και αρκετούς φίλους του Απόλλωνα, τόσο ο ίδιος τόσο και η γυναίκα του, για να κλείσουν ξενοδοχεία, αλλά και κάποια άλλα παιδιά που είχα. Έτσι ακριβώς. Δηλαδή είναι πολύ διαφορετικό, είναι καλύτερο και το κλίμα σε σχέση με το τελευταίο ταξίδι το οποίο έχουμε κάνει στην Ρωσία. Ευελπιστούν όλοι, ελπίζουν, υπάρχουν χαμηλοί τόνοι για αυτή την αποστολή. Αυτό που ευελπιστούν είναι να βγει ένα θετικό αποτέλεσμα. Άμα δεν καταφέρουν και βγάλουν ένα θετικό αποτέλεσμα, νομίζω αυτό που είχε αναφέρει προηγουμένως ο προπονητής της ομάδας, είναι να επιτευχθεί ο μεγάλος στόχος που είναι η πρόκριση στην επόμενη φάση. Μάλιστα, είναι 2 παιχνίδια. Απλώς θα έλεγα στα παιχνίδια ότι είναι 2 παιχνίδια τα οποία ακολουθούν. Αυτό με τη Villarreal αλλά και με την Gladbach. Τα 2 εκτός έδρας παιχνίδια. Αν εδώ μαζέψεις, αρέψεις έστω και ένα βαθμό από αυτά τα παιχνίδια, νομίζω σε βάζει σε πλεονεκτική θέση εναντί των 2 ομάδων, οι οποίες υποτίθεται είναι και τα φαβορί για την πρόκριση. Άμα τους πάσεις ένας από τις 2, νομίζω ότι εκεί γίνεσαι εσύ το φαβορί. Μάλιστα. Λογικά γύρω στην 1 θα φτάσετε Ισπανία. Πρώτο πράγμα, μόλις προσγειωθεί το αεροπλάνο, ανοίγεις το κινητό σου για να τα πούμε στο μαγαζίνο το σπορ για το πώς έφτασε η αποστολή στη Βαλένθια. Ακριβώς, διότι παραλυπόμενα. Ενώ βλέπω ότι και με την. Βλέπω αρκετές οικογένειες εδώ που ταξιδεύουν, ήταν ένα καλό κλίμα. Βλέπω ο Τζο Μούλτερ με την οικογένεια του ταξιδεύει, τον βλέπω εδώ με την γυναίκα του και τα 2 παιδάκια του. Το εκμεταλλεύονται, είναι και τετραήμερο, παίρνουν και τις οικογένειες τους έτσι για να το διασκεδάσουν και λίγο. Ωραία. Καλό ταξίδι να ευχηθούμε. Θα τα δούμε πλέον από το αεροδρόμιο της Βαλένθια. Ωραία. Καλό πρωινό σε όλους. Αυτά από τον Χρήστο Παύλου. Αυτά από την αποστολή του Απόλλωνα που ετοιμάζεται να μπει στο αεροπλάνο για το ταξίδι στην Ισπανία.